καινούριο σαλόνι του Saxo είναι έτοιμο και είναι πολύ πιο ωραίο από ό,τι το περιμέναμε. Ατύχεια ρε! Πόπο, είμαι ένα μήνα κλεισμένος στο σπίτι και τώρα νιώθω σαν αγρί. Μάνα να δω σόμπρε κάτι στην κάμερα! Έχει αρχίσει και με τρομάζει το αμάξι για κάποιο λόγο. Βιαζόμαστε, Κοντάκο, βιαζόμαστε. Για πάμε. Ο κόσμος ζήτησε να βάλουμε και να φτιάξουμε όλο το σαλόνι του Saxo, καθίσματα, ροφές, τα πετσαρίες, τα πάντα όλα, και εγώ δεν μπορώ να τους χαλάσω χατήρι. Οπότε το τσιμπάμε, πάμε να το πλύνουμε και πάμε να το αλλάξουμε μια για πάντα μέσα. Λοιπόν, Κανίβαλοι, εννοείται ότι με το που πλύναμε τα μάξι άρχισε να βρέχει, δείξε λίγο, μόλις το βγάλαμε από το πλυντήριο. Εντάξει, αυτό είναι στάνταρ, όλοι οι αμαξιογράφοι το γνωρίζετε αυτό, έτσι. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Όπως μου ζητήσατε οι περισσότεροι στο προηγούμενο βίντεο με το Saxo, όταν σας ρώτησα τι αλλαγές θέλετε να κάνουμε για αρχή, 9 στα 10 σχόλια ήταν να αλλάξουμε το εσωτερικό, να το φτιάξουμε. Τα καθίσματα, το τιμόνι, τις ταπετσαρίες, οροφή, τα πάντα όλα. Οπότε και εγώ όφιλα το επόμενο βίντεο να ήταν ακριβώς αυτό που ζητήσατε οι περισσότεροι, γιατί σας είπα ότι ό,τι ζητάτε θα το κάνουμε. Πάμε τώρα, το ξυλώνουμε όλο και από ό,τι θυμάμαι στα σχόλια οι περισσότεροι ζητάγατε αλκαντάρα. Οπότε θα εστιάσουμε λίγο περισσότερο στο αλκαντάρα να δούμε τι μπορούμε να φτιάξουμε. Και μην ξεχνάτε, για όσους δεν το ξέρετε, το Saxo αυτό που ετοιμάζουμε για σας, μπαίνετε στο site gref.gr ή παίρνετε λαχνούς των 3 ευρώ, των 10, των 25 ή των 50 και παίρνετε συμμετοχές πολλές, ή μπορείτε να μπείτε πάλι στο gref.gr και να διαλέξετε ένα από τα μπλουζάκια μας ή τα καπέλα μας που εξίσου παίρνετε συμμετοχές. Οπότε είναι καθαρά στο χέρι σας. Λοιπόν, Κανίβαλοι, από εδώ θα γνωρίσουμε τον φίλο μου τον Άρη. Χαίρετε, Κανίβαλοι. Είναι ο άνθρωπος που θα αναλάβει όλο το εσωτερικό του σαλονιού από το Saxo, όλη τη λεπτομέρεια, και για την ώρα πάμε να το ξυλώσει, να τον αφήσουμε να κάνει τα δικά του. Τσιμπάμε τα πράγματα, πάμε στο μαγαζί σου. Ξέρω ότι έχει πολύ καλά πράγματα μέσα. Έχουμε να δείξουμε πάρα πολλά πράγματα, πολλές όμορφες χειροποίητες κατασκευές και κατά κύριο λόγο να δώσουμε βάση στο Saxo και να γίνει τελειότερη δυνατή δουλειά στο εσωτερικό του. Οπότε ξυλώνουμε, πάμε μαγαζί να διαλέξουμε πώς θα το κάνουμε και τα λέμε σε πολύ λίγο. Λοιπόν, Κανίβαλοι, το καινούριο σαλόνι του Saxo είναι έτοιμο και είναι πολύ πιο ωραίο από ό,τι το περιμέναμε. Θέλω να ευχαριστήσω εδώ πέρα τον Άρη που το πρόσεξε πάρα πολύ το αμάξι. Έχει φτιάξει όλες τις λεπτομέρειες που θα δείτε σε πολύ λίγο. Και τώρα νομίζω, Άρη, ήρθε η ώρα να σε αφήσω με τον Κοντάκο να τα πείτε λίγο δυο σας και να πεις στους Κανίβαλους τι έχεις κάνει εδώ μέσα, γιατί είναι πολλά και νομίζω πρέπει να τα ξέρουν πιο αναλυτικά. Τέλεια. Πάμε έξω. Κύριε Κοντάκο, σας αφήνω εδώ πέρα με τον Άρη να δείξετε λίγο τι έχει κάνει εδώ αυτός ο άνθρωπος. Πριν ξεκινήσεις όμως, να τους δείξω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το πιο ωραίο κομμάτι που φτιάξαμε μέσα στο Saxo. Έλα λίγο. Το πιο ωραίο κομμάτι, ξέρεις ποιο είναι για μένα? Έχω περιέργεια να το ακούσω. Κοίτα, ποιο είναι το πιο ωραίο κομμάτι. Δείξε λίγο εδώ. Τι καθισματάρες τους φτιάξαμε. Τα βλέπετε? Τίποτα. Τα ίδια είναι, δεν αλλάξαμε τίποτα στα καθίσματα. Θα πούνε bucket, οπότε το μόνο που θα δείτε ίδιο είναι τα καθίσματα. Πάμε τώρα στη συνέχεια. Χρόνια πολλά σε όλους τους Κανίβαλους. Έχουμε καταφέρει με επιτυχία να ολοκληρώσουμε το μεγαλύτερο κομμάτι από το εσωτερικό του Saxo. Πιστεύω να σας αρέσει και να μείνετε όλοι ικανοποιημένοι με αυτό που θα δείτε. Ξεκινήσαμε χρησιμοποιώντας τα υλικά που ζητήσατε οι περισσότεροι από εσάς και κάνοντας μια διχρωμία. Το κύριο μας χρώμα είναι το γκρι και στα μέσα κομμάτια έχουμε χρησιμοποιήσει το μαύρο. Πέρα από το κομμάτι του ουρανού που φτιάχνεται συνήθως, έχουμε φτιάξει και κάποια άλλα κομμάτια για να φαίνεται ακόμη πιο ιδιαίτερο, τα οποία είναι λεπτομέρειες αλλά παίζουν μεγάλο ρόλο, όπως η βλαφονιέρα, τα χερούλια στα οποία έχει γίνει η ίδια διχρωμία με όλα τα υπόλοιπα κομμάτια του αυτοκινήτου,
γκρι στο κύριο μέρος και μαύρο στο κέντρο. Τα συγκεκριμένα κομμάτια από το εργοστάσιο βγαίνουν εντυμένα μόνο στο μεσαίο τους κομμάτι και εμείς είπαμε να επενδύσουμε όλη την επιφάνεια για να είναι κάτι διαφορετικό και πιο ιδιαίτερο. Όσον αφορά το κομμάτι του ταμπλό, επειδή τα υλικά και κόλλα που χρησιμοποιούμε δεν είχαν πρόσφυση και αυτό πολύ κοντά στο χρόνο θα έχει ως αποτέλεσμα να ξεκολλήσει, για να μην υπάρξει κάποιο τέτοιο πρόβλημα, είπαμε να προσπαθήσουμε να το μαζέψουμε και να το φέρουμε όσο το δυνατόν πιο κοντά στην εργοστασιακή του μορφή, όπως φαίνεται. Όσον αφορά το πίσω κομμάτι του αυτοκινήτου, ξεκινήσαμε με την καρότσα πάνω στην οποία τοποθετήσαμε αυτή τη μαύρη μοκέτα για να μην φαίνεται το άσπρο χρώμα. Έχει έρθει ακριβώς στα ίδια σημεία εργοστασιακά όπως ήταν και από την αρχή. Στο υπόλοιπο κομμάτι, τα πίσω, για να δένει όλο ωραία σαν ένα σύνολο, χρησιμοποίησαμε στα μεγάλα κομμάτια το γκρι και στο κέντρο πάλι το μαύρο. Θεωρώ ότι όλο έχει δέσει και φαίνεται κάπως ιδιαίτερο. Τα χερούλια μας έχουν γίνει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και με την ίδια φιλοσοφία. Οπότε, Καρνίβαλοι, το σαλόνι του Σάξο έχει τελειώσει κατά ένα 80%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μένουν να μπουν τα δύο καθίσματα τα μπροστινά. Τα καθίσματα τα πίσω δεν θα τα ξαναδείτε ούτε στη φωτογραφία, εννοείται. Και τώρα, έτσι όπως λίγο τώρα και άδειο πίσω, λέω πως βάλουμε μια καναχιαστή, κανένα ρολμπάρο όπως κάναμε στο Ήμπιζα. Θα δούμε. Και για τελείωμα, για να κλείσει όλο το σαλόνι του Σάξο, σε επόμενο επεισόδιο θα φτιάξουμε τιμόνι, φούσκα ταχυτήτων και πιθανολογώ και ένα πολύ ωραίο λευγέ για να κλείσει όμορφα. Για να πάει στο 100%. Αυτά για την ώρα από τον Άρη μας. Τον ευχαριστούμε πολύ. Μπαίνετε εδώ στο Instagram του, τον ρωτάτε τα πάντα ό,τι χρειάζεστε. Είναι εκεί για σας. Αυτά από εμάς. Εσύ τώρα, εσύ πίσω από την κάμερα, μαζί, έλα εδώ. Μπες είναι οδηγός και πάμε να σου πω δύο λόγια. Λοιπόν, Καρνίβαλοι, μέσα στο σαξάκι μας, ο Κοντάκος δεν ήρθε, το έπαιζε μάγκας. Τελικά μου φόρτωσε εδώ τις κάμερες, βλέπετε, και μου λέει πήγαινε, κάνω τι θες τώρα. Εγώ και μέσα λέει δεν ξαναμπαίνω. Λοιπόν, έχω να σας πω δύο βασικά πράγματα. Ένα είναι το βασικό πράγμα, αλλά αυτό που θα σας πω προήλθε από δύο βασικά πράγματα. Θα καταλάβετε. Για αρχή, θέλω να μου πείτε πώς σας φάνηκε το σαλόνι του Σάξο. Δεν ήθελα να κάνω τίποτα too much χρώματα και τέτοια. Ήθελα να είναι κάτι ανθρώπινο, να ταιριάζει με το άσπρο χρώμα του, το γκρι μαύρο με άσπρο έξω. Ξέρετε, ήρθε κάπως σχέδεση. Εμένα μου κάνει. Οπότε θέλω τα σχόλιά σας και να θυμηθείτε ότι ήταν το πρώτο πράγμα που μου ζητήσατε όλοι. Φτιάξε το εσωτερικό του. Φτιάξε το εσωτερικό του και πήγα και το έκανα όπως σας είπα. Ό,τι ζητάτε θα γίνεται. Φτιάξαμε τώρα το σαλόνι με τα καθίσματα, τώρα έχει λαστιχάκια. Έχουμε πορεία δηλαδή. Το βασικότερο που θέλω να σας πω είναι ότι κανονικά το Σάξο είχα πει ότι θα το πληρώσω σε 3 μήνες. Από τότε που ξεκινήσαμε για να το δώσω σε κάποιον την πρωτοχρονιά σαν δώρο αγιοβασιλίτικο. Λοιπόν, ακούστε μάγκες, ποιο είναι το ζήτημα τώρα. Ήταν το πρώτο αμάξι που κάνω giveaway. Είναι βασικά το πρώτο αμάξι που κάνω giveaway. Οπότε και εγώ εντάξει δεν ήμουνα και τόσο καλά διαβασμένος σε κάποια πράγματα. Λογικό ήταν κάτι που κάνω πρώτη φορά. Αυτό που θέλω να πω τι είναι, ότι γενικά έπρεπε να το κάνω λίγο παραπάνω καιρό, 5-6 μήνες, για να μπορέσω να ολοκληρώσω το project όπως πραγματικά πρέπει να δοθεί σε κάποιον από εσάς. Γιατί σε 3 μήνες προφανώς δεν προλαβαίνεις να τα κάνεις όλα αυτά που έχω στο μυαλό μου. Και να προλάβαινα, ο λόγος που έχω καθυστερήσει να ανεβάσω βίντεο με το Σάξο, ενώ σας είχα υποσχεθεί ότι θα ανεβάσουμε πολλά βίντεο, και έτσι θα γίνει. Απλά δυστυχώς είχαμε δύο μεγάλες αναποδιές. Η πρώτη αναποδιά ήταν ένα θέμα υγείας που είχα, μην φανταστείτε κάτι πολύ σημαντικό. Έκανα ένα χειρουργείο τυπικό, ρουτίνας, τίποτα σημαντικό. Απλά το θέμα είναι ότι εμένα αυτό το χειρουργείο με καθήλωσε στο σπίτι για 3 εβδομάδες με 4. Δηλαδή έφαγα 1 μήνα στο σπίτι χωρίς να δουλεύω, χωρίς να κάνω τίποτα. Οπότε αυτόματα τα πάντα, όχι μόνο το Σάξο, πήγανε πίσω. Τέλος, καλό όλα καλά με το χειρουργείο. Το θέμα είναι ότι εσείς θα γυρίσετε να μου πείτε ρε φίλε, εμένα δεν με νοιάζει, εμένα έχεις πει 3 μήνες να το πληρώσεις. Καταλαβαίνετε όμως ότι και εγώ δεν είχα υπολογίσει αυτό το θέμα υγείας, οπότε δυστυχώς μόνο από αυτό μας καθυστέρησε 1 μήνα στα πλάνα που είχα στο κεφάλι μου για το project. Δεύτερον, πάθαμε μία νύλα με το Σάξο που ούτε αυτό το περίμενα. Τι θέλω να πω, μου άνοιξε το καπό στα 150 χιλιόμετρα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Έφαγα το καπό, από εκεί δείτε το καλύτερα, έφαγα το καπό, μπαμ, στα 150 χιλιόμετρα. Ξέρετε, δηλαδή, άλλο να σας το λέω και άλλο λίγο να το νιώσετε λίγο αυτό που λέω. Έγινε σε κυριολεκτικά σε λιγότερο χρόνο από το να ανοιγοκλείσει τα μάτια σου. Εγώ πήγαινα, είχα φορτώσει τρίτη, φόρτωνε στο σχιστό και για κάποιο λόγο δεν ξέρω πώς έγινε. Πήρα αέρα, δεν ξέρω, να μην το είχα κλείσει εγώ καλά, μπορεί να είναι και δικό μου το λάθος.
δεν ξέρω. Φάγαμε το καπό στο κεφάλι στα 150 χιλιόμετρα. Έσπασε το μπαμπρίς, έγινε κομμάτια, μερικά γυαλιά περάσανε μέσα. Ευτυχώς όχι πολλά, γιατί θα είχα τυφλωθεί. Μαυρίσανε τα πάντα, μάγκες. Και εγώ ήμουνα με 150 χιλιόμετρα. Γεια σου ομάδα! Γεια σου ομάδα! Κάνει βαλινίση. OPC άσπρο. Άμα δεις το βίντεο, είσαι ωραίος. Και έφαγα το καπό στα μούτρα. Και πάω τώρα με 150 χιλιόμετρα στο σιστό. Να πλακώνομαι στα φρένα. Να έχω θολώσει, να μην θυμάμαι αν μπροστά μου έχω αριστερή στροφή, δεξιά στροφή, ευθεία. Και εκείνη την ώρα, μάγκες, τι μου έρχεται στο μυαλό. Είχε γίνει viral παλιά ένα βιντεάκι που ήταν, δεν θυμάμαι ποιος οδηγός, και ανέβαινε, οδηγούσε WRC. Και ανέβαινε πάνω χώμα. Wow. Και τρώει κι αυτός το καπό έτσι. Μπαμ! Και ο σκύλος χαμηλώνει στο κάθισμα τέρμα. Εγώ τώρα δεν μπορώ. Χαμηλώνει τέρμα σκύβι και έβλεπε ανάμεσα από το τιμόνι και από το καπό μπροστά ίσα ίσα με τα μάτια του. Και μου έρχεται στιγμιαία φλασιά αυτή η εικόνα. Και λέω, αυτό θα κάνω, μαλάκες. Κάνω μία έτσι καθώς πατάω φρένα. Έχω μπατάρει όλους, δεν μπορώ να πάω πιο κάτω. Και τι να δω, τους γυαλοκαθαριστήρες. Και συνεχίζω και τα βλέπω όλα μαύρα. Και λέω, πέθανα. Και από το άγχος μου ανοίγω παράθυρο, βγάζω κεφάλι έξω, πατώντας φρένα, κατεβάζω σταγίτες, τραβώντας χειρόφρενα για να σταματήσω το συντομότερο. Και ήμουνα με το κεφάλι έξω και δεξιά-αριστερά, και τελευταία στιγμή το πλάγιασα. Άρα γλιτώσαμε σοβαρή νύλα με το σάξο. Παρόλα αυτά το αμάξι έπαθε μια ζημιά. Αλλάξαμε καπό, φτιάξαμε μπαμπρίς, αλλάξαμε τους μετεσέδες του καπού, πήραμε καινούριες ασφάλειες στο καπό. Οπότε αυτό μας έφαγε άλλες 2-3 εβδομάδες. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Διότι το σάξο δεν είναι WRC, γιατί εγώ νόμιζα θα δω μπροστά. Οπότε οι δύο αυτές συγκυρίες, μία το θέμα της υγείας, μία αυτή η ατυχία που είχαμε, μας έκαναν να καθυστερήσουμε πολύ το project. Αλλά έχω μιλήσει πολύ, το ξέρω και θα με βρίσετε. Θα ακούσουμε λίγο. Μάνα, να το σόπερ κάτι στην κάμερα, θα φύγει από την οροφή. Λατρεύω και εσάς, λατρεύω και αυτό το αμάξι. Μαλάκα, τι έγινε? 2 καθίσματα ξυλώσαμε, γιατί είναι λες και πήρε 200 άλογα. Πετάω low. Δεν μπορώ να πάρω και την κάμερα να στο δείξω. Είμαι ένα μήνα κλεισμένο στο σπίτι και τώρα νιώθω σαν να γρίνει. Μπαίνω μέσα σε αυτοκίνητα και κάνω σαν να μπαίνω πρώτη φορά. Κάνω λες και είμαι άνθρωπος του σπηλαίων. Ακούω external και μου γυρνάνε τα μάτια 360, παίζουν φρουτάκια. Ναι, το ξέρω. Το ξέρω τι θέλετε αυτή τη Δευτέρα. Έχει αρχίσει και με τρομάζει το αμάξι για κάποιο λόγο, ρε. Παρά να του ξαναβάλω τα καθίσματα, δεν ξέρω. Πρέπει αυτά τα καθίσματα να ήταν από. Να βάλουμε βενζίνη, βέβαια λίγο κάτω στα ρούλα τώρα, να πάρει λίγο τα πάνω του. Να πάρει κάνα κιλό, πας και δεν πετάξει. 20 ευρώ κάτω τώρα. Να είσαι καλά. Ναι, θέλει και κλειδί αυτό, Πάρε. Ναι, δουλεύει ακόμα, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχει turbo timer. Δεν ξέρω αν το έχουμε αναφέρει, αλλά έχει και turbo timer. Και άμα κατεβάσει το χειρόφρενο, σβήνει. Άμα θες να το κάνεις πιο γρήγορα, να το κλείσεις όπως τώρα που θέλεις να βάλεις βενζίνη, κάνεις με μπαμ και το κλείνεις. Αλλιώς το αφήνεις για να κουλάρει λίγο. Να πατήσουμε και μια μεγάλη, λέτε. Ή έχω εγώ να κυβηγήσω έτσι καιρό που έχω κάτσει τόσο ένα μήνα μέσα, μου φαίνεται πάρα πολύ δυνατό για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω. Να πατήσουμε για μια μεγάλη τώρα. Να είστε καλά, μάγκες. Καλές γιορτές. Τρίτη. Χαμηλή πίεση. Ατύχιανε! Δεν έχει και χώρο να πατήσω. Οπότε, μαζεύοντας όλα τα προηγούμενα που σας είπα, μία για την υγεία, μία εντάξει με το σπαμαρό. Οπότε, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι το αμάξι από εκεί που ήταν να το δώσουμε σε 3 μήνες, 1η του 25, θα το δώσουμε 3 μήνες μετά. Δηλαδή το όλο project μας θα διαρκέσει 6 μήνες αντί για 3. Που γενικά από ό,τι παρατήρησα κιόλας, τα περισσότερα projects με αμάξια που δίνονται, όχι μόνο Ελλάδα αλλά και παγκοσμίως, τα κρατάνε 5 με 6 μήνες. Κυρίως, τουλάχιστον από τη δικιά μου πλευρά, είναι γιατί είχαμε τις ατυχίες μας και τώρα να σας πω ότι σας το δίνω σε 2 μέρες και να μην έχει τα πράγματα που θέλω εγώ να έχει πάνω,
Δηλαδή να λείπουν πράγματα, όπως να λείπουν τα καθίσματα, να λείπουν τα λαστιχάκια του και άλλα πράγματα που έχω στο μυαλό, δεν θα στα πω όλα ακόμα. Δεν θέλω. Θέλω το αμάξι αυτό που το πάρει να είναι άψογο, να τα έχει όλα. Όπως θα ήθελα πραγματικά να το είχα εγώ το αμάξι, αν το κέρδισα. Θα δώσουμε 3 μήνες ακόμα αβάντα στο project. Οι συμμετοχές ότι έχετε πάρει, είτε συμμετοχές είτε μπλουζάκια ή καπέλα, γιατί μπορείτε να τα πάρετε και τα 3 για να πείτε, ίσχετε συμμετοχές με 3 ευρώ, ή τα καπέλα μας ή τα μπλουζάκια μας. Ό,τι και να έχετε πάρει, οι συμμετοχές σας ισχύουν κανονικότατα και απλά δίνουμε 3 μήνες ακόμα για να προλάβω να το τελειώσω. Αυτό. Ελπίζω να καταλάβατε, είχαμε 2 σοβαρές ατυχίες και μας πήγε πίσω, δυστυχώς. Παρ' όλα αυτά, project τρέχει, η κλήρωση τρέχει κανονικά, το έχετε σαπορτάρει πολύ. Don't fucking play with me. Το έχετε στηρίξει πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, το εκτιμώ απίστευτα και ξέρετε ότι δεν πρόκειται να σας αφήσω έτσι. Όσο στηρίζετε τη φάση μας, τόσο θα σας δίνω και εγώ πίσω όσο μπορώ και όσο περνάει από το χέρι μου. Κλείνοντας, γιατί φτάσαμε μαγαζί και πάμε να το βάλουμε πίσω στη θέση του, το που έχω να σας πω είναι: πρώτον, σε πολύ λίγο καιρό μέσα στον Ιανουάριο βγαίνει χειμερινή κολεξιόν. Έχω σκοπό να φτιάξω ή θα φέρω απ' έξω ακόμα, δεν ξέρω, μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα που έχει γίνει viral αυτή τη στιγμή. Δεν θα αποκαλύψω ότι είναι και πάρει κανείς άλλος την ιδέα. Σας ορκίζομαι, θα σας αρέσει όσο δεν πάει, θα αρρωστήσετε. Εγώ ανυπομονώ απλά να το πάρω και να το φορέσω εγώ. Οπότε περιμένουμε τη χειμερινή κολεξιόν για να παίρνετε τη ζακέτα ή φούτερ ή παντελόνια που θα βγάλουμε για να παίρνετε στις συμμετοχές σας. Δεύτερον, το 2025 μπαίνει και σκοπός μου είναι πραγματικά στο κανάλι να φτάσω στους 100.000 subscribers. Είναι το όνειρό μου από τότε που ξεκίνησα και είδα ότι το θα κάνω αυτό, θα συνεχίσω. Ήταν το όνειρό μου και είμαστε αρκετά κοντά, είμαστε γύρω στους 82-84, δεν θυμάμαι πόσο είμαστε. Και είναι ο πιο βασικός μου στόχος για το 2025, οπότε θα το κυνηγήσω όσο μπορώ. Και τρίτον, πιο βασικό και κλείνει εδώ το βίντεο, είναι ότι θα ανεβάσω ένα post στο Instagram, δηλαδή όσοι βλέπετε αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο, πάτε στο Instagram μου, Gref, αφήνω εδώ, και θα έχω πιναρισμένο ένα Instagram post, όπως είχαμε κάνει και στο πρώτο βίντεο. Όσοι πάτε και το κάνετε αυτό το post κοινοποίηση σε story σας και με κάνετε tag, όπως είχαμε κάνει και στην αρχή, εγώ προσωπικά θα σας στέλνω κωδικούς εκπτωτικούς, όχι εκπτωτικούς, θα παίρνετε έξτρα συμμετοχές δηλαδή. Άρα τι έχετε να κάνετε, πάτε στο Instagram, κάνετε κοινοποίηση το post μου σε story σας, με κάνετε tag για να μου έρθει το μήνυμα και εγώ προσωπικά σας στέλνω κωδικούς για να πάρετε έξτρα κουπόνια τσάμπα. Άρα θα μπαίνετε, θα έχετε έξτρα συμμετοχές τσάμπα. Τσάμπα ρε φίλε. Θα κάνετε την πληρωμή σας, θα αγοράζετε ένα λαχνό, 2 λαχνούς, 5 λαχνούς και εγώ θα σας δίνω φόρο κι άλλους. Απλά με μια κοινοποίηση. Τόσο εύκολο. Οπότε, αυτά για τώρα με το Σάξο, έχουμε ακόμα δουλίτσα. Οπότε, σας ευχαριστώ για την υπομονή σας, το εκτιμώ απίστευτα. Δεν θα σας απογοητεύσω, δεν το έχω κάνει ποτέ. Συνεχίζουμε ακάθεκτη. 3 μήνες ακόμα η κλήρωση. Πάμε να τα σπάσουμε όλα. Τώρα ξεκινάει το πολυσhow. Φτάσαμε εδώ στο μαγαζί μας όπως βλέπετε και πάμε να το βάλουμε για ύπνο. Την αγάπη μου, τα λέμε στο επόμενο.